Αυτό είναι το βίντεο το οποίο πρέπει να παρακολουθήσεις, αλλά και να κάνεις. Λοιπόν, κάνε ένα like, subscribe, πάτε το καμπανάκι και βεβαιώσου ότι είσαι μέλος της ομάδας στο Telegram. Γιατί για τις επόμενες μέρες μαζεύω ερωτήσεις και απορίες και θα κάνω ένα live αποκλειστικά για εσάς που είστε μέσα στο Telegram. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε στο πιο σημαντικό κομμάτι του trading. Και αυτό βασίζεται πάνω σε μία φράση, έναν τίτλο. Η επιτυχία αγαπάει την προετοιμασία. Δεν μπορεί να είσαι πυγμάχος, να θες να κατέβεις live σε αγώνες και να μην έχεις κάνει πρώτα σκιαμαχία, να μην έχεις κάνει πρώτα προετοιμασία. Δεν γίνεται να θέλεις να χτίσεις μια πολυκατοικία και να μην έχεις πρώτα κάνει μια προετοιμασία, να μην έχεις σχεδιάσει, να μην έχεις μαζέψει τα υλικά σου, τους μαστόρους και ούτω καθεξής. Οπότε λοιπόν, αν θέλεις να γίνεις πετυχημένος στο trading, πρέπει να κάνεις τι? Να είσαι σωστά προετοιμασμένος. Και πώς γίνεσαι σωστά προετοιμασμένος? Κάνοντας πολύ σωστά ένα back test. Αυτό λοιπόν που θα σου δείξω τώρα είναι ένα πολύ πρώτο και απλό επίπεδο back testing που είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνεις ακόμα και αυτό. Αν θέλεις να πας ακόμα πιο βαθιά και να δεις ένα back test το οποίο μπορεί να αναλύσει όλο σου το προφίλ και να ξέρεις σε ένα πολύ ψηλό βαθμό εάν αυτό το οποίο ξέρεις και έχεις κατακτήσει είναι σωστό, τότε μπορείς να γίνεις μέλος της TradeWise Academy, της ακαδημίας μας λοιπόν, που εκεί πέρα αναλύουμε όλα όσα αναλύουμε στο YouTube, αλλά σε πολύ μεγαλύτερο βάθος και πολλά παραπάνω πράγματα. Πάμε λοιπόν στο backtesting. Στο πρώτο επίπεδο που αναφέρω τώρα, εστιάζει στο ζευγάρι, στο trade που πήρες, στο win, loss, RR και το total. Έστω λοιπόν εδώ θα κάνουμε την πιο απλή μορφή του backtesting, που λέει ότι ξέρεις τι, μόλις ανοίγει το session του Λονδίνου, περιμένω ένα market stack to shift στο 5 λεπτό και μπαίνω μέσα. Πάω για 2 RR και μετά κλείνω. Ας πούμε ότι αυτή είναι μια τεχνική την οποία εσύ ακολουθείς. Πάμε λοιπόν εδώ, indicator, ICT, άψογα, σβήνουμε αυτά, δεν τα χρειαζόμαστε, δεν χρειαζόμαστε. Μόνο τον ICT εδώ θέλουμε. Φτιάχνουμε λιγάκι τα χρώματα να γίνουν πιο ζωντανά, δηλαδή στην ουσία άσπρα για να μπορούμε να τα βλέπουμε. Η Νέα Υόρκη, ωραία, 8-12, την βάλουμε 8-12. Εξαιρετικά. Και πάμε πίσω στο παρελθόν. Είμαστε στο Gold, φορτώνει. Παρότι κατοστάρω από την Κίνα έχω πρόβλημα με την αγαπημένη εταιρεία που λέγεται Vodafone. Κλαίμε λιγάκι, τέλος πάντων. Λοιπόν, κόβω. Να ανοίξω λίγο για να καθαρίσει το chart. Ένα session να μου δίνει. Ωραία. Δεν θέλω το weekly open και αυτά. Να το καθαρίσουμε κι άλλο. Το day open μόνο μου αφήσει. Τι και αυτό. Ούτε αυτό. Δεν θέλω τίποτα. Ζήστα όλα. Πάμε. Λοιπόν, Λονδίνο και Νέα Υόρκη θα κάνουμε. Να βάλω εδώ πέρα να προσθέσω άλλο ένα session. No, 5 λεπτό θέλουμε.
Λοιπόν, το τρέχω λιγάκι για να καθαρίσει το chart. Δηλαδή τα κεριά είναι σφασμένα ακόμα, είναι αρχή του συμβουλέου. Είμαι σε gold future. Ωραία. Βρήκαμε εδώ πέρα το σημείο που μπορούμε να συνεχίσουμε. Άρα πηγαίνουμε στο Λονδίνο. Έχει κολλήσει, βλέπω εδώ. Πάμε, μπορείς. Ασία. Ωραία, Λονδίνο ξεκινάει. Είπαμε, σημειώνουμε το open του Λονδίνου. Το open είναι εδώ. Άσπρο. Παρατηρούμε εδώ λοιπόν στο Λονδίνο δεν είχαμε καμία ευκαιρία, αλλά ούτε στη Νέα Υόρκη, οπότε συνεχίζουμε στο επόμενο session. Δηλαδή στο Λονδίνο περιμένουμε να πάει. Ασία. Λονδίνο, όπα, περίμενε. Έχουμε εδώ πέρα το άνοιγμα. Εδώ πέρα ψηλά, εδώ έχουμε το άνοιγμα. Οπότε περιμένουμε ένα break of structure εδώ. Με βάση τη στρατηγική που θα ελέγξουμε. Ένα market structure shift, συγγνώμη. Ωραία, οπ. Εδώ το έκανε. Άρα εμείς τι κάνουμε? Long. Βάζουμε αυτό εδώ. Κάνουμε εδώ. Και πάμε για 1 προς 2 max. 1 προς 2 εδώ. Πάμε να δούμε πως θα δουλέψει αυτό εδώ. Άρα είμαστε στο, τώρα έχει περάσει όμως το London. Άρα βάζω εδώ πέρα, δεν βάζω ότι είμαστε σε κάποιο session, γιατί δεν είμαστε. Το ζευγάρι μας είναι Gold Trade 1, Session κανένα. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Μπήκαμε στη Νέα Υόρκη, τέλεια, έκανε ένα loss. Άρα έχουμε -1 RR. Νέα Υόρκη λοιπόν ξεκίνησε πολύ ωραία. Εδώ market structure shift. Εδώ λοιπόν με βάση αυτό που είπαμε θα κάνουμε είναι το trade μας. Έχει μπει μέσα. Stop loss εδώ. Να τονίσω ότι αυτό δεν είναι στρατηγική, είναι ένα παράδειγμα για back testing. Εντάξει, εξαιρετικά. Μπήκε, καλά, έχει μπει η ώρα. Ωραία. Άρα συνεχίζουμε εδώ πέρα, θα είναι όλα gold. Ας πούμε βάλω 10. 10 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εξαιρετικά. Εδώ win. Είχαμε ένα win. Σε session πάλι εκτός. RR 2.
Τα total RR να τα βάλουμε ότι είναι το άθροισμα όλων αυτών. Λοιπόν, αυτό είναι το άθροισμα αυτών εδώ. Okay, ένα RR. Προχωράμε τώρα στο session. Περιμένουμε να έρθει του Λονδίνου. Top. Που έχουμε Market Structure Shift. Έχουμε εδώ. Ωραία. Market Structure Shift το έκανε. Βάζω long εδώ στο Market Structure Shift. 1/2. Εξαιρετικά. Loss. -1. Πάμε τώρα στο Νέα Υόρκη. Μάλλον εδώ, όχι, εδώ ήταν London. London εδώ. London. Και το άλλο νομίζω ήταν Νέας Υόρκης εδώ. Νέας Υόρκης, αυτό τι ώρα είναι? 10. Νέας Υόρκης. Και εδώ έχουμε New York. New York. Τέλεια. Προχωράμε στη Νέα Υόρκη. Άνοιγμα. Πολύ ωραία. Εδώ. Break of structure. Εξαιρετικά. Γυρνάει πίσω. 2. New York. Λάθος. Πάω στο εξελάκι μου. New York. Win. 2 RR. Εξαιρετικά. Προχωράω στο επόμενο. Περιμένω να πάει στο Λονδίνου. Μπήκαμε εδώ, εξαιρετικά. Market Structure Shift. Βάζουμε το εργαλείο μας στο long εδώ. Θέλουμε να γυρίσει πίσω, να κάνει retest. 1/2. Μπήκε μες στο trade. Ok. London. Win. 2. Περιμένουμε να πάει στο Λονδίνο. Συγγνώμη, Νέα Υόρκη. Πάμε να το δούμε. Εδώ break of structure, άνοιγμα κάτω, break of structure, το long το βάζουμε εδώ στο break, στο order block, ψηλά. 1, 2, ωραία, το πήρε εξαιρετικά. New York, Win 2. Πάμε στο Λονδίνου. Η αξία του backtesting είναι ότι μπορεί να πάρεις δεδομένα τόσο γρήγορα, δηλαδή αυτό θα θέλαμε πόσο καιρό τώρα. Πάμε εδώ ξανά. Άνοιξε, δεν έχει δώσει στην ουσία γιατί θα περίμενα να κάνει από την άλλη πλευρά. Επίσης κάτι πολύ σημαντικό είναι ότι πρέπει να είμαστε πολύ ειλικρινείς με το backtesting. Missed το Λονδίνο. Νέα Υόρκη, Νέα Υόρκη εδώ Market Structure Shift, οπότε περιμένω να κάνει ένα retest εδώ με βάση και 2. Μπήκε. Εντάξει, τώρα κανονικά εδώ έχουμε κλείσει γιατί έχει περάσει την break even, θα είχαμε κλείσει. Θα το αφήσουμε έτσι για την ιστορία.
Εδώ πέρα έχουμε άλλο ένα που λέει τι, ας πούμε ότι δεν το έχουμε κλείσει. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τους κανόνες μας, έτσι. Δεν το έχουμε κλείσει και εδώ πέρα τη βλέπω εδώ πάνω, εδώ, οπότε θα ήταν short, εδώ, εδώ, 2, τέλεια. Και έχουμε Νέας Υόρκης, win 1, 2, London, win 1, 2, άλλα 2 trade. Πάμε τώρα στο Λονδίνου. Εδώ το Λονδίνο θα περιμέναμε να... όχι, γύρισε. Μπράβο, Μάκης Τράξου Shift γύρισε. Οπότε 1 προς 2. Τέλεια. London 1, 2. Και Νέα Υόρκη. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει μετά. Όπα. Περίμενε. Έκανε. Γύρισε. Έχουμε το Mackie Structure Shift εδώ πέρα. Break of Structure. Οπότε θα μπαίναμε εδώ. Και θα πήγαινε εδώ, το περιμένουμε. Στο 2. Επειδή είναι εδώ ψηλά, δεν το παίρνουν σαν trade ακόμα. Δεν λέμε ότι έχει βγει, γιατί σε μια live κατάσταση μπορεί να μην είχαμε πάρει το trade profit. Οπότε αυτό εγώ θα το θεωρήσω ένα loss. Εντάξει, loss. Ωραία. New York, loss -1. Τέλεια. Και βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ έχουμε μια στρατηγική. Εντάξει, στα 10 trades, κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο και μηχανικό το οποίο έκανα. Είχαμε 11 RR, πανιδότητας ήταν και καλό, έτσι. Θα μπορούσαμε να έχουμε περάσει και challenge με αυτό, εξαιρετικό. Τέσταρε το πλάκα, δεν ξέρεις ποτέ. Οπότε, αυτό τι μου δίνει δυνατότητα? Καταρχήν ότι αυτό που έχω αυτή τη στιγμή σκεφτεί δείχνει αρκετά legit. Θα έκανα άλλα 90, ας πούμε, πόσο να με πήρε εδώ, 10 ή 15 λεπτά. Θα έκανα άλλα 90 για να έχω μια καλύτερη εικόνα στα 100. Ωραία. Τώρα τι βλέπω? Βλέπω ότι τα μεγαλύτερα success είναι στη Νέα Υόρκη. Άρα μελετάω, βλέπω ότι στο Λονδίνο παραδείγματος χάρη είχα ένα loss, μια νίκη, 2 νίκη. Άρα στο Λονδίνο είχαμε 1, 2, 3, 4 και από τα 4 είχαμε ένα loss. Και στη Νέα Υόρκη είχαμε 1, 2, 3, 4, 5 και από τα 5 είχα ένα loss. Οπότε πάνω κάτω τα ίδια. Άρα λοιπόν λέω ότι αξίζει να το βλέπω και στο Λονδίνο. Αν το Λονδίνο μου είχε δώσει στα 4 trade παραδείγματος χάρη ένα loss, 3 loss και στη Νέα Υόρκη ένα loss, στα 5 θα έλεγα ok, άρα πάνω κάτω στο Λονδίνο είμαι break even. Μήπως δεν αξίζει να ασχολούμαι με το Λονδίνο με τη συγκεκριμένη στρατηγική και την αφήνω στην άκρη και ασχολούμαι με κάτι άλλο? Κάνω τη ζωή μου, πάω βόλτα, ασχολούμαι με τα παιδιά μου. Άρα λοιπόν τι σου δείχνει? Πρώτα, αν η στρατηγική σου είναι κερδοφόρα, μπορείς λοιπόν να δεις πώς μπορείς να την κάνεις optimize, δηλαδή να τη βελτιστοποιήσεις. Άρα την ώρα που θα αρχίσεις να εκπαιδεύεις και το μυαλό σου και τα χέρια σου και τη φυσιολογία σου και αυτό το muscle memory που λέμε, θα φτάσεις σε ένα σημείο λοιπόν που θα είσαι εξαιρετικά αποδοτικός και θα νιώθεις πάρα πολύ αυτοπεποίθηση όταν θα αποφασίσεις να προχωρήσεις και αν στο επόμενο βήμα. Εάν βρήκες χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάνε ένα like, μοίρασέ το με τους φίλους σου, subscribe
πάτσε κλικ στο καμπανάκι και οπωσδήποτε μπες στην ομάδα του Telegram. Γιατί εκεί έχω κάτι πάρα πολύ special για τα μέλη. Εύχομαι καλά trades και το καλύτερο σε αυτό το δρόμο το οποίο έχεις επιλέξει να περπατήσεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.